Σκεφτείτε ποιοι είστε και που θέλετε να πάτε. Δεν θα σας σταματήσει τίποτα. Θα έχει πόνο. Κάντο με πόνο. Θα έχει σαβούρα. Κάντο έτσι. Θα έχει αϊπνίες. Δεν θα κοιμάσαι τα βράδια. Κάντο έτσι. Θα έχει κλάμα. Κάντο έτσι. Πειθαρχία. Πειθαρχία. Με κλάμα και πόνο. Αν δεν σε σταματήσει ούτε αυτό, δεν σε σταματάει τίποτα. Τίποτα. Αν δεν μπορούν να σε σταματήσουν πένθος, χωρισμός, προδοσία από φίλο, από γονιό, από την αδερφή μου, από τον αδερφό μου, αν όλα αυτά δεν μπορούν να σε σταματήσουν, δεν σε σταματάει τίποτα. Τίποτα. Πειθαρχία εκεί. Για να γουστάρεις με τον εαυτό σου. Για να γουστάρεις. Να πέφτεις με τη συνείδησή σου καθαρή το βράδυ ότι έκανα το 100%. Έκανα το καλύτερο που μπορούσα. Και αν έκανα το καλύτερο που μπορούσα, ποιος να μου πει τι. Ποιος να μου πει τι. Και όπως είπαμε και πριν, δρόμο. Όποιος σε κρίνει περίεργα. Όποιος δεν καταλαβαίνει, γιατί μέχρι εκεί πάει. Στο καλό. Και κρατάω δίπλα μου αυτούς και αυτές που βλέπουν την αξία μου, βλέπουν τι κάνουν, βλέπουν τι κάνω, βλέπουν τον κόπο, γιατί όπως είπαμε ο καθένας γουστάρει με το τελικό αποτέλεσμα. Γουστάρει με το ότι πήρα την πρώτη θέση, γουστάρει με το ότι είμαι εκπαιδευτής, γουστάρει με το ότι δεν ξέρω οτιδήποτε, κάτι, μια επιτυχία. Γουστάρει με αυτό. Όταν του πεις, έχω περάσει όλα αυτά τα βράδια και έκλαιγα στο κρεβάτι μου με πόνο, έκλαιγα, ένιωθα την καρδιά μου κοπεί στη μέση, δεν θα γουστάρει. Αλλά εσείς ξέρετε. Και κρατάτε ανθρώπους δίπλα σας που αυτό μπορούν να το δουν. Έχουν την ενσυναίσθηση, να το καταλάβουν, να το δουν, να το νιώσουν. Κύριε, γι' αυτό, coach, γι' αυτό μου είπατε πριν που άμα κάποιος φεγγάει χωρισμό ή τον πρόδωσε ένας φίλος του, εγώ πιστεύω να το χρησιμοποιήσει σαν καύσιμο για να δείξει εκείνο το άτομο το τι έχασε. Ακόμα και αυτό, δηλαδή να ανέβω εγώ για να δει το άλλο το άτομο τι έχασε. Όχι, μη σας νοιάζει. Να το πω τώρα κοντά, δεν μπορώ, έχουμε μικρά παιδιά. Στα παλιά στα παπούτσια. Θα ανέβετε για σας, όχι για να δει άλλη πλευρά τι έχασε. Δεν μπορούσα να το καταλάβει όταν ήταν μαζί σας. Για ποιο λόγο να σας νοιάζει μετά, μη σας νοιάζει. Όχι. Για σας, για πάρτι σας. Για πάρτι σας. Για να γουστάρετε εσείς.